διεθνή συνάντηση. Πείτε μας τι ακριβώς είναι αυτό. Είναι μια διεθνής εβδομάδα με αντικείμενο σχετικό με το αντικείμενο του τμήματος, που είναι οι επιστήμες διατροφής και διαιτολογίας, και ταυτόχρονα έχουμε προσκεκλημένους καθηγητές οι οποίοι θα μιλήσουν και για τις καινούριες τεχνολογίες όσον αφορά την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, αλλά και τα deep technologies που έχουν μεγάλη απήχηση στις καινούργιες παγκόσμιες προκλήσεις, όπως ήταν ο COVID, όπως είναι οι κλιματικές αλλαγές. Επομένως είναι ένας συνδυασμός ομιλητών από το εξωτερικό και από την Ελλάδα που αφορούν την διατροφή και τη διαιτολογία, αλλά και τεχνολογίες οι οποίες μπορούν να μας βοηθήσουν πολύ γρήγορα να αντιμετωπίσουμε αυτές τις παγκόσμιες προκλήσεις που σας είπα. Συμμετοχές από όλο τον κόσμο, από πολλές χώρες, από όλες χώρες από όλο τον κόσμο. Έχουμε συμμετοχές από 23 χώρες. Είναι το δίκτυο του Ευρωπαϊκού Πανεπιστήμιου Αθηνά που συμμετέχει το Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο, όπως και οι διεθνείς συνεργασίες που έχουμε εντός και εκτός Ευρώπης. Είναι σημαντικό γιατί λαμβάνει, αν δεν κάνω λάθος, ο χώρας της ιδέα για πρώτη φορά μια τέτοια εύρωση ανάλυση. Ναι. Η διοίκηση του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου έχει προτεραιότητα τη διεθνοποίηση. Όχι μόνο όσον αφορά τις κινητικότητες των φοιτητών προς το εξωτερικό, αλλά και από το εξωτερικό και αντίστοιχα τις αντίστοιχες κινητικότητες του προσωπικού, αλλά να βάλει τη διεθνοποίηση μέσα στο DNA όλων των εμπλεκόμενων στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο, είτε είναι διοικητικοί υπάλληλοι, είτε είναι ακαδημαϊκοί, είτε είναι φοιτητές. Επομένως, στα πλαίσια αυτής της στρατηγικής, σε συνεργασία και μάλιστα θέλω να πω σε άριστη συνεργασία με την διοίκηση και το προσωπικό του τμήματος εδώ στη Σιτία, διοργανώσαμε αυτή την πρώτη διεθνή εβδομάδα και ελπίζουμε κάθε χρόνο την ίδια εποχή αυτό το πράγμα να γίνει ένας θεσμός, όπως έχει γίνει θεσμός στο τμήμα στα Χανιά και στα τμήματα στο Ηράκλειο.